Μια χαρά. Πω, η σοκολάτα μέσα δεν τρώγεται. Πω, τι είναι αυτό ρε. Χαρτί κανείς. Και μιας και βρισκόμαστε εδώ. Hello. Hello. Έχουμε και τον κάμεραμαν μας, τον οποίο δεν τον δείτε σήμερα, κρύβεται, ντρέπεται. Μπορεί να δοκιμάσει όμως. Θα δείξει. Θα μας πετάει στη μούρη από αυτές τις δύο τα σνακ. Όποιος δεν την πιάσει, τρώει στη μάπα. Ξεκίναμε το πρώτο. Σε αυτόν πρώτα. Ωραία. Τι έχουμε εδώ? Maple Bacon Flavor. Από πού είναι καταρχάς? Γιατί ανακάλυψα εντελώς τυχαία όταν τα πήρα μετά ότι είναι από διάφορες χώρες. Λιθουανία. Τι είναι πατατάκι ή είναι κάτι άλλο? Σνακ από κόκκινη φακή. Από κόκκινη φακή. Λοιπόν, έτσι φαίνεται το Maple Bacon εδώ πέρα. Λιθουανία, κόκκινη φακή. Ξεκινάμε με το part 1. Και Maple και Bacon δεν έχω. Μυρίζουμε πρώτα ή τρώμε? Θέλω να μυρίσουμε. Χάλια μυρίζουμε. Μυρίζει τέλεια. Σε κάλτσα μυρίζει. Αλλά δεν χρειαστεί. Μου θυμίζει αυτά τα πακοτίνια εμένα όμως. Όχι. Αυτά τα πακοτίνια. Μυρίζει σαν τις άπλητες κάλτσες της Νάσιας. Εμένα το τις δικές μου, ωραία. Τις δικές σου. Λοιπόν, taste. Εντάξει, δεν είναι κακά. Η μυρωδιά δεν λέει τόσο πολύ, αλλά εντάξει, δεν τα ξανάπαινα. σαν γεύση δεν είναι άσχημα. Πολύ βαρύ. Εμένα μου θυμίζουν πάντως αυτά τα πιτσίνια. Τώρα θυμίζω. Έχει την μπεκονιά καλή. Δηλαδή, αν κάνετε μπέργκερ και ασλείτε το μπέικον, χωρίστε αυτά μέσα. Είναι το ίδιο πράγμα. Έχουν και 13% πρωτεΐνη. Για αυτό το γράφει εδώ. Για όλους τους γυμναστηριακούς. Χωρίς πρωτεΐνη και από κόκκινη φακή. Ωραία. Βαθμολογία. 1. 1 στα 10. Εγώ θα βάλω 7. Πόσο χάλια δεν τα Εγώ του βάζα ένα 6. Οκ. Εγώ μπορεί να τα Κάμερα, μάλλον θες να το δοκιμάσεις. Μετά. Next. Κατερέα. Τι έχουμε τώρα εδώ? Λοιπόν, έχουμε πάλι φακή από ό,τι βλέπω. Αυτά είναι. Και είναι επίσης από τη Λιθουανία. Είναι και η ίδια εταιρεία αυτό το όφο. Και είναι με... πάλι vegan. Ναι, να ενημερώσω. Με γεύση γαρίδες κοκτέιλ. Είναι και αυτά vegan. Ναι, για τους φίλους μας τους vegan είναι και αυτά vegan. Παρόλο που είναι με γαρίδα, μπορούν να τα δοκιμάσουν αυτά. Ανοίγω. Φίλε, τα έχουν κλείσει. Λες και να πάνε σε θηρίδα. Τι είναι αυτά εδώ πέρα τώρα? Μυρίζουνε σαν την πίτσα αυτά τα στρογγυλά που είναι κάπως. Σαν πίτσα μυρίζουν, σαν γαρίδα. Σαν κέτσα που μου έρχεται. Λοιπόν, δοκιμάζουμε. Είναι πάλι και αυτά κάπως έτσι εδώ. Κυματιστά. Wow. Τέλεια. Μπράβο η γαρίδα, δεν το περίμενα. Είναι πολύ δυνατή. Ωραία. Δοκιμάζω. Μόνο από αυτά που μας αρέσουν να δοκιμάσει. Όχι αυτά άλλα. Παιδιά, άμα τα βρείτε στα Jumbo ή Jumbo, πάρτε τα. Jumbo, τι Jumbo. Μερικοί τα λένε και Jumbo και αυτό. Όχι εμείς όμως. Έχουνε πρωτεΐνη? Αξίζουν. Έχουν πρωτεΐνη. Παρακαλώ, ειδικό εδώ να δει. Έχουνε 13% και αυτά. 13% είναι και αυτά για γυμναστηριακούς. Όχι γυμνιστηριακούς, για γυμναστηριακούς. Ορίστε. Δυνατή γαρίδα. Πολύ καλό. Βάλτε στην άκρη για μένα. Δεν βαθμολογήσαμε. Α, ναι. Εγώ βάζω ένα 7, 7. ενώ σ' άρεσε. Και έβαλες και στο άλλο 7. Δεν ξετρελάθηκε κιόλας. Ωραία. Εγώ θα βάλω ένα 8. Εγώ ένα 9. Wow! Πολύ, σ' αρέσει πάρα πολύ. Δεν βάζω 10 γιατί δεν ξέρω τι θα ακολουθήσει μετά. Ακολουθεί κάτι πολύ δυνατό και θέλω να πιστέψω ότι θα είναι δυνατό. Βρήκαμε αυτά τα chips, είναι σαν τα Pringles με τρούφα.
Εδώ να κάνουμε ένα μικρό spoil. Αυτό το καθήκη τα έχει φάει ήδη. Κι εγώ. Και το άλλο. Αυτό το μικρό spoil. Οπότε θα κάνεις ότι... Είναι μαρτυριάρες λίγο. Κάνω την αρχή εδώ πέρα να δούμε τι... Ακριβώς. Ναι, αλλά νομίζω δεν φάγαμε από τα τζάμπο μαύρη τρούφα. Φάγαμε από άλλο. Oh my god. Από τζάμπο είχαμε φάει. Κοίτα, γενικά η τρούφα Πω! ή σ' αρέσει ή δεν σ' αρέσει. Έχει έντονη. Ενώ εμένα μ' αρέσει τρούφα. Όχι ρε φίλε. Με σπαδαδάκι. Εντάξει, όσο κακό Ναι, δεν μου έρχεται είναι. σε άλλα δίλα η αλήθεια. Πολύ λάδι, πολύ λάδι. Πάμε να δοκιμάσουμε. Άντε δοκίμασε κι εσύ. Μπορεί να έχει ξεχάσει πώ είναι, θυμάσαι. Πότε είχε. Δεν το θυμάμαι. Δεν είναι τα αγαπημένα μου. Να, έχουν πολύ σκόρδο, Πάρα πολύ σκόρδο. Είναι γενικά βαρύ αυτό. Α, όχι. Έχει πολύ βαριά γεύση. Όχι, δεν πολύ γνωρό. Πω. Παιδιά, Εμένα δεν μ' αρέσει, αλλά συνεχίζω το μας πλάω. παιδιά, ένα πράγμα θα πω. Δεν μ' αρέσει. Πολύ τρούφα. Το πρόβλημα δεν είναι η τρούφα που έρχεται στην αρχή. Στην αρχή είναι ωραία η τρούφα. Αλλά μετά σκάει από πίσω μια λαδίλα και τα καταστρέφει όλα. Όλα. Σκάει κάτι μέχρι στιγμής το πιο άθλιο. Καθόλου καλό. 0 στα 10. Και εγώ 0 θα βάλω. 0. Πάμε επόμενο. Είπαμε από πού είναι αυτό. Α, δεν Α, ναι. είναι. Όντως. Δεν είπαμε πού είναι. Παιδιά, το συγκεκριμένο είναι από κάπου, το οποίο δεν το βλέπω αυτή τη στιγμή. Μάλλον Ελλάδα είναι αυτό. Πάμε και λίγο Ελλάδα. Όχι, είναι από Κίνα. Chinese. Εδώ οι Chinese δεν τα πήγαν καλά. Δεν τα πήγαν τόσο καλά όσο με τον κορονοϊό. Αναρωτιέμαι αν αυτά τα έχει όντως και στην Κίνα. Αυτό μάλλον. Τώρα- Τώρα θα τα βρεις τώρα αυτές τις μάρκες. Δεν ξέρω. Πάντως εταιρείες. αυτό γράφει εδώ πίσω ότι είναι από Κίνα. No. Εδώ τι έχουμε. Έχουμε μπρέτσελ. Ναι, βρήκε κάτι γερμανικό στα, πώς λέγεται, στα τζάμπο, τα οποία είναι μπρέτσελ με τσένταρ κασέρι. Το θέμα είναι, ρε παιδιά, ότι έρχεται από Τουρκία. Τουρκία, αλλά εδώ από Κίνα ήρθε. Τώρα η Τουρκία θα σπήρεξε. Ναι, το γράφει εδώ πίσω. Ενώ υποτίθεται είναι μπρέτσελ, που τα μπρέτσελ Α, γι' αυτό γενικά εννοείς. είναι γερμανικά. Ναι. Και τα ήρθαν φτιάξαν- από την Τουρκία στην Ελλάδα. Ναι. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτό δεν ακούγεται ότι θα πάει καλά πάντως. Οπότε, Δεν φαίνονται άσχημα. Εντάξει, δεν μυρίζει κάτι. Δηλαδή, δεν μου έρχεται Δεν κάποια μυρίζει. μυρωδιά, κάτι, οτιδήποτε. αλήθεια δεν μυρίζει τίποτα. Δεν μυρίζει. Φαίνονται έτσι. Είναι σαν αποξηραμένο κάπως μπρέτσελ με κάτι επάνω. Και πήρα, Α, και, ναι, το, έχει και το χρώμα πως έχει. πήρα και το πιο μεγάλο που δεν εγώ. Αυτό το μικρό. τύπου... Ναι. Οκ. Αδιάφορο, δεν έχει Ωραίο. τόσο πολύ γεύση κάτι. Καλούτσικο. Αλλά για μια μπυρίτσα από δίπλα για Ναι, σνακ, αυτό θα Σκληρό έλεγα. είναι. Αυτό θα έλεγα. Θα πήγαινε πάρα πολύ με ένα ποτό δίπλα, πιστεύω. Όντως. έτσι μια μπυρίτσα κάτι αξίζει μάγκες Έχει δυνατά. κάποια γεύση, όχι. Τι γεύση, τσένταρ. Τσένταρ. Τσένταρ υποτίθεται, αλλά δεν μου ήρθε καθόλου το τσένταρ. Δεν μου ήρθε. Εσύ ειδικός, έχετε. Είναι πολύ αλμυρό για μένα. Με μια μπυρίτσα από δίπλα κάτι γινόταν. Αλλά Κάτι θέλει. ναι, δηλαδή σχετικά αδιάφορο σνακ εν συγκρίση με αυτά που έχουμε φάει μέχρι στιγμής. Εγώ θα Αδιάφορο έλεγα σε γεύση και σε ένταση εννοώ. Ένα 5 στα 10 εγώ θα το έδινα πάντως. Και εγώ κάπου εκεί είμαι, γύρω ένα 5 στα 10 κι εγώ. Δηλαδή Ναι, δεν ξέρω αν κι θα το εγώ. ξαναγόραζα, αλλά ας πούμε τη συσκευασία θα την έτρωγα. Δεν ήταν κάτι άσχημο. Ω, Ήρθε πάλι πρωτεΐνη σε μένα. Πώς γίνεται. Είναι πάλι αυτή η Στην γυμναστηριακή μας αποδέχεται πάλι πρωτεΐνη. Η wannabe. Είναι και αυτά προφανώς λογικά Από την Λιθουανία. Είναι η ίδια εταιρεία αυτή και η γεύση είναι καυτερά σε μένα. Θα καείτε λίγο τώρα. Το ευτύχημα έχουμε νεράκι. Οκ. Ωραία, δοκιμάζουμε. Άνοιξε Κατερίνα, σε παρακαλώ, τσακούλα. Εντάξει, από γεύση και από άρωμα δεν μου έρχεται κάτι. Από γεύση, Ε, το δοκίμασε με Δεν την νύχτα. μυρίζει πολύ ωραία. Μ' άρεσε. Εμένα δεν μου Κάτι- ήρθε κάτι Είναι ιδιαίτερα. ξυνήλα. Εμένα προσωπικά μου μυρίζει σαν καμένο λάστιχο. Να πω την αλήθεια.
Καμένο λάστιχο από τρακτέρ Η κιόλας. αλήθεια παλιά θυμάμαι από τα γαριδάκια, τα βάζαμε φωτιά και κάπως όντως κι εγώ. Κάπως. Κάπως. Στην ηλικία Λοιπόν. σου τα κάνω. Αυτή δεν είναι η διασκέδαση. Ξεκινάμε. Δεν είχατε Λοιπόν. κινητά, σωστά. Μιλάμε για τόσο παλιά. Λοιπόν, Οκ, ρε. Είναι καυτερό. μετά μου ήρθα. Πω, Κάνε το νερό ή να φέρω γάλα. Holy Είναι shit. τόσο καυτερό που δεν κατάλαβα τη γεύση. Για να δω πόσο καυτερό. Είναι καυτερό. Αλλά, Εμένα σου, τόσο σούπερ καυτερό δεν μου φάνηκε. αλλά σου σκάει Τώρα μετά δεν καίει. η κάψα. Δεν σου σκάει στην αρχή. Στην αρχή γλυκίζει κάπως και μετά σου έρχεται η κάψα. Εμένα δεν μου έρχεται καν κάποια γεύση. Ναι, είναι Ναι. αδιάφορο κι αυτό. Είναι λίγο πιο κάψα. Είναι κάπως κακό. Δηλαδή Και καμία συνεχίζω σχέση να με τρώω. τα άλλα. Τα άλλα ήταν νόστιμα Και- και το ένα και το άλλο. Αυτό Ναι, σαν να μην απλά- έχει γεύση και απλά να νιώσει ένα κάψιμο. είναι αυτή η καήλα που Μπράβο. θες να ξαναφάς κι άλλο γιατί σε έκαψε. Εμένα όχι. Είναι αυτό Εγώ να σβήσω δεν το γλυκό πιπέρι. Το πάπρικα. Ναι, κάτι έτσι. Sweet paprika. Πώς ρίχνεις λίγο. Αυτά πώς πες να μυρίζει, είναι ναι. πιο καυτερά από τα Pringles που λέγαμε. Όποιον το αρέσουν Δευτέρα, Εμένα τόσο πολύ καυτό μόλις δεν μου βρήκε φάνηκε. κάτι καυτερό. Και από κόκκινη. Βαθμολογήσαμε. Ένα 4 στα 10. Εγώ Ένα ένα 2. 3. Βασικά και πολύ. Εγώ γιατί δεν είναι τόσο καλή υπολογίες. Μήπως εμείς είμαστε πολύ. Και τώρα πάμε σε κάτι που με ενθουσίασε, να πω την αλήθεια, τα οποία είναι αυτά εδώ. Θυμάστε όταν τρώγαμε το παγωτό που στο τέλος έμενε ένα χωνάκι μικρό με τη σοκολάτα μέσα Το καλύτερο. Βασικά γι' αυτό αγοράσαμε το παγωτό. Ισχύει. και τα βρήκαμε εδώ πέρα πάνω στις συσκευασίες έτσι έτοιμα, τα οποία και αυτά μαντέψτε έρχονται από Τουρκία. Τουρκία πιο άλλο Κάτι πράγμα ελληνικό ήταν δεν φάγαμε, ρε παιδιά. Τα μπρέτσελ. Όχι τα πρέτσελ. Τα Ήταν τα μπρέτσελ. πρέτσελ. Δεν σας κάνει εντύπωση που δεν φάγαμε τίποτα ελληνικό. Έψαξα να βρω ό,τι υπήρχε πιο Αλλά είχε και άλλα. Ναι. περίεργο μέσα στο τζάμπο και μέχρι στιγμής τα περίεργα ήταν τα εκτός Ελλάδος από ό,τι φαίνεται. Δεν φαίνονται άσχημα. Πάρτε. Φαίνονται ακριβώς έτσι. Σαν Είναι χωνάκι. το χωνάκι το Είναι κλασικό. έτσι Βασικά γλυκούλικα. χωνάκι. 3, 2, 1 στην υγειά μας. Άντε, για μας. Μια χαρά. Πω, η σοκολάτα μέσα δεν τρώγεται. Πω, τι είναι αυτό ρε. Χαρτί κανείς. Όλα Θα το φαίνονται. φέρω. Φαινότανε. Χάλια. Παιδιά. Να το φωνά. Αυτό το πράγμα Ω. εδώ μέσα δεν είναι σοκολάτα. Πάμε να βαθμολογήσουμε. Είναι ό,τι πιο άθλιο έχω φάει στη ζωή μου. Πολύ τα πενέψαμε. Δεν κάνω πλάκα. Είναι ό,τι πιο άθλιο, είναι ό,τι πιο αηδία, ό,τι πιο αηδία. Πέτατα. Γιατί κυκλοφορεί αυτό στην αγορά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κανονικά αυτό Τόσο νόστιμο. πρέπει να κάνεις μήνυση σε αυτούς που κατασκευάσανε. Δεν κάνω πλάκα. Πω, μου χάλασε όλη τη γεύση. Δεν θέλετε καν να βαθμολογήσετε. Προτιμώ Όχι, να όχι, φάω, ναι, μείον. Next, να αλλάξει η γεύση. προτιμώ να φάω την τρούφα εδώ πέρα. Θα αργήσουμε να τα εκτιμάμε αυτά σε λίγο. Α, Η τρούφα άρα εδώ. πρέτσελ. Με μέλι, μουστάρδα και κρεμμύδι. Μέλι, μουστάρδα, κρέμι. Αυτά που είπαμε από Τουρκία είναι αυτά. Και αυτά από Τουρκία. Πάνε η ίδια εταιρεία. Βέβαια, να πούμε τα φωνάκια μας απογοήτευσαν πριν. Ότι μας απογοήτευσαν, απέσαι ήταν. Πάμε να δούμε η Τουρκία αν θα μπορέσει να το φτιάξει το θέμα τώρα με αυτά. Πω. Έχουμε νεράκι. Ωραία, φίλε. Βρωμάνε. Όχι, δεν βρωμάνε. Απλά σου Απά, έρχεται η από γεύση. προηγουμένως μου έχεις εγκατέψει όλη τη γεύση. Και έκανε και τη βλακεία. Έφαγα ένα πατάκι με τρούφα και νόμιζα ότι θα μου φτιάξει τη γεύση και την έκανε ακόμα πιο άθλια. Δηλαδή, άμα συνδυάσετε αυτό με τρούφα, πάτε και κάνετε, Όχι, όχι, δεν πήγε. πάτε και κάνετε μετό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, μπρέτσελ είπαμε με μουστάρδα και κρεμμύδι και μέλι. Πάρτε. Κλασικά, Σαν μουστάρδα μου μυρίζει. όπως τα προηγούμενα. Περίμενα. Έλα, μυρίζει. Δεν μυρίζει. Εμένα μου έρχεται η μουστάρδα. Είναι βασικά κουρτός. Σαν πρέτσελ. Ό,τι και να είναι, φάτε. Αλλά έτσι μοιάζει και απ' έξω με πρέτσελ. Ναι. Δεν
μοιάζει βασικά. Οκ. Έρχεται λίγο το μέλι κάπως. Εμένα αυτά μου άρεσαν πιο πολύ από τα προηγούμενα. Η αλήθεια είναι πιο ωραία και ειδικά με την αηδία που φάγαμε πριν αυτό είναι... Τώρα αυτό μου φαίνεται τέλειο. Αυτό φαντάζομαι ήταν καλύτερο. Φαντάζεσαι τέλειο αυτό τώρα. Απίστευτο. Δηλαδή, Αυτά έχουν Ωραία, έτσι, λοιπόν. βγάζουν τη μουστάρδα και κάτι γλυκό. Θα μου άρεσε και πάρα σε σαλάτα πολύ- αυτό. Ναι, απίστευτο. Ε. Ναι, μπαίνοντα. Ναι, μ' άρεσαν. Είναι τόσο Φέρε και απίστευτο, εμένα δεν καλά. εμένα. Φέτα! Είμαστε, Δεν έχει αλλάξει ακόμα η είμαστε γεύση. καλεσμένες, πρέπει να μας ταΐσεις. Μετά από αυτό ειδικά που μας έδωσες πριν. Εσείς το επιλέξετε. Φέρα τώρα. Λοιπόν, βαθμολογούμε. Πάρω δοκιμάσεις. Εγώ του Ένα βάλω 8. 8 και εγώ 8 θα βάλω. Εγώ θα βάλω 9 ρε. Εγώ θα βάλω 9. Μην βάλω 10 τώρα. Λίγο νεράκι. Καλό είναι αυτό. Στο επόμενο είναι το στοίχημά μου. Περιμένω πολλά από αυτό. Λοιπόν, στα χέρια μου, ναι. Όταν το είδα να πω λίγο την ιστορία πίσω από αυτό, ήταν η σακούλα που μου έφερε την ιδέα να κάνουμε αυτό το βίντεο. Γιατί η συγκεκριμένη είναι με γκρογκοντζόλα και αγλάδι. Αυτό δεν ακούγεται πολύ. Αν και Αυτό το έπρεπε τυρί να το πάει. μάθω πριν γυρίσουμε το βίντεο. Το ξανασκεφτόμουν. Επίσης να ενημερώσω ότι είναι gluten free, το γράφει εδώ πάνω. Και επίσης να ενημερώσω ότι είναι απορρεβηθή. Αν δεν βάζω. Όχι, είναι ριζοκοφρέτες. Με γκρογκοντζόλα και αχλάδι. Κάτσε να δούμε αν θα μυρίζουν σαν τα πόδια της Νάσης. Πάλι τα δικά μου. Επειδή είναι ριζοκοφρέτα, μπορεί Μυρίζουν να. καλά. Τόσο έντονη η γεύση δεν πιστεύω να έχουν. Δεν μυρίζει τίποτα. Δεν μυρίζω κάτι. Όχι, εμένα έχει μια ωραία μυρουδίτσα. Φαίνονται έτσι να πούμε παρεμπιπτόντως. Είναι πολύ λεπτούτσικα. Αχ, δεν μ' αρέσουν. Όχι. Είναι λίγο ιδιαίτερα. Δεν μ' άρεσαν. Είναι περίεργα. Ναι, έρχεται μια περίεργη γεύση κάπου. Δηλαδή δεν έρχεται βασικά κάπως γεύση. Ούτε σε τυρί ούτε σε γλάτι σαν κάτι. Δεν ξέρω, δεν μου άρεσε. Χάλια. Δεν μ' άρεσε. Οκ. Λοιπόν, άμα βρεθείτε στο τζάμπο, Δεν θα το αγόραζα. μην το αγοράσετε. Με τίποτα. Μην τα πάρτε. Τζάμπα λεφτά τα πήρα εγώ για εσάς. Εντάξει, βέβαια τόσο χάλια όσο η τρούφα και Όχι, τα όσο παπονάκια δεν είναι τόσο χάλια, αλλά δεν θα πάρει και κανένα 8, θα πάρει γύρω στα 3, στα 10 εκεί πέρα. Κάπου εκεί, 3. Σας λυπήθηκα και θα σας φτιάξω τη γεύση τώρα. Όχι. Ναι. Αυτά είναι ελληνικά σίγουρα. Αυτά είναι ελληνικά. Αλλά διάβασε τι είναι. Είναι ελληνικά είναι. Α, μπισκότα ζέας με καρότο και πορτοκάλι. Ωραία ακούγεται αυτό. Με ενδιαφέρον. Καλό. Να πούμε βέβαια ότι το μοναδικό έτσι περίεργο ελληνικό που βρήκα ήταν το μπισκότα. Βιολάντα συγκεκριμένα. Δεν κάνω κάποια διαφήμιση, μην τρελαίνεστε. Απλά αυτά τα βρήκαμε εκεί πέρα στο τζάμπο και ναι. Ζέα και πορτοκάλι. Ωραία θα ήταν να τον διαφήμισε από τον Βιολάντα. Άμα ήταν Ναι, διαφήμι- μπορούμε να δοκιμάσουμε όλα τα μπισκότα. Άμα το Βιολάντα θέλει να δοκιμάσουμε όλα τα μπισκότα, εμείς μέσα είμαστε. Δεν Θα έχουμε πρόβλημα. δεξιαστώ. Δεν έχω θέμα. Φαίνονται και ωραία. Ναι. Έχουν ένα. Μ' αρέσει. Τα άσπασα. Ναι, ήθελα να το δείξω. Είναι ωραίο. Γράφει πάνω, Πιάσε το άμα άλλο. το ενώσουμε. Ζέας. Περίμενε τώρα. Κάτι το ανάποδο το έχει. Περίμενε Ναι, τώρα φέρω πώς το θα το ενώσω. κάνουμε. Τα ένωσα. Γράφει και πάνω Ζέας, έτσι με ελληνικά γράμματα. Έχει παίξει δουλίτσα εδώ πέρα. Ναι. Φαίνεται. Αλλά τα βιολάντα Πάμε. είναι ωραία. Ελληνική. Ελληνική. Μη μας Πάμε. απογοητεύσει. Αχ, μόνο. μυρίζει και πολύ ωραία. Ναι ρε φίλε. Εντάξει. Είναι πολύ ωραία. Είναι ωραία να το βουτήσεις και να το Μμμ. βουτήσεις και λίγο στο καφέ. Σου έρχεται έτσι έντονο το πορτοκάλι. Τέλειο. Ναι, παιδιά είναι Πολύ έτσι. απίστευτα. Πάρτε τα άμα τα βρείτε. Wow. Και φρεσκότατο. Αν και δεν είμαι τόσο φαν από μπισκότα, είναι. Ναι, και έχει πολύ ωραία γεύση παρόλο που δεν έχουν τύπου κρέμες, σοκολάτες και δεν ξέρω εγώ τι. Είναι πολύ ωραίο, έτσι με απλά είναι. Είναι απίστευτο. Είναι τέλειο. Πολύ ωραίο. Είναι πάρα πολύ δυνατό. Κάτι ήξερα και κρατούσα το δεκάρι. Εγώ εδώ θα το βάλω. Και εγώ μάλλον το δεκάρι μου
Πρέπει να δοκιμάσω το δεκάρι. Θα πάει εδώ, Άντε. ο κάμεραμάν μας να δοκιμάσει. Πάρτε από εκεί, Τέλειο. Ωραία. Ωραία. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ φοβερό. Less is more. Μου φαίνεται θα πάω πάρω ένα πακέτο, θα έκανα μια κούτα για τη Γερμανία. Μια Εδώ βαθμολογία. 10 στα Ας το 10. πούμε τυπικά. Και εγώ θα 10. βάλω 10 και εμένα μου άρεσε. 10 με τόνο. Πάμε επόμενο, next. Next. Και αυτά Πάλι ελληνικά. ελληνικά. Κανέλα σύναμον. Ριζογκοφρέτης είναι και αυτό. Μόνο υγιεινά σνακ σήμερα. Μπορούμε Τι να το βάζουμε γίνεται? υγιεινά σνακ από το τζάμπο. Τι είναι? Τι γίνεται, λέω, με τα υγιεινά. Ναι ρε, η Ελλάδα. 14 θερμίδες όλο το πακέτο. Γι' αυτό θες το φασολό. Μήπως η μία. Δεν νομίζω ότι το Όχι, πακέτο. όλο λέει. Εντάξει, δεν μας έχουν τώρα εμάς τερμίδες. Δηλαδή μετά την τηγανιά που φάγαμε πριν για κάτι κλαμπ σάντουιτς. Αυτό είπαμε και εγώ το Α, συγγνώμη, το ξέχασα. Λοιπόν, Ρε Βασίλη. Όλα τα καρφώνει. Δεν έχει αφήσει τίποτα. καρφώνω γενικά. Λέω αυτή την παρέτσα να τη σπάσουμε εδώ. Δεν πιστεύω να έχετε πρόβλημα. Πρώτα μυρωδιά είπαμε. Ορίστε. Ορίστε. Είναι ελληνικά αυτά. Είναι ελληνικά αυτά. Είναι αγκρίνο. Είναι από το αγκρίνο. Ωραία, Και- μυρίζει, έρχεται κανένα. Το εγκρίνω. Ρε μυρίζει. Α, όντως, ναι. Wow. Ωραία. Δεν Είναι- έχω φάει καλύτερη. Πεντανόστιμα. Πόδο. Μιλάμε, είναι απίστευτο. Ναι, Δεν υπάρχουν. τι είναι αυτό, ρε. Στα χέρια της νόσης τα φάω εγώ. Ωραία. Πω, φανταστικό. Καλώς το δείξω λίγο μια, περίμενε. Πάρε. Παίζει άνετα με την αγαπημένη μου με το γιαούρτι και τη Μη φράουλα. χορτάσεις, Στην έχουμε αγωνία. έλα. Τσίπα και σε από εδώ. Αυτή είναι πολύ ωραία. Τέλειο. Και πέρα το επόμενο. Παραμένουμε Δεν το ριζογκοφρέτες. Πάτο. Χάτσε μωρέ. Συνεχίζουμε με αγκρίνο ρίγανη. Πολλοί από εσάς το έχετε δοκιμάσει. Δεν ξέρουμε, εμείς τα είδαμε πρώτη φορά, γι' αυτό το πήραμε. Είπαμε. Βαθμολογία, τι να πούμε ρε, στο 10 στα 10, τι να 10 στα πούμε. 10, ναι. Εγώ συνεχίζω και την πρώτη. είναι πολύ. Τι να πούμε στο 10 στα 10. Δηλαδή, Η ριζογκοφρέτα είναι πολύ ωραία. Πολύ Και καλή. είναι ωραίο και το πακετάκι που είναι έτσι μικρούλι. Μπορείς να το πάρεις να είναι στην τσάντα. πες μας, ναι. Όντως, εμένα μου Σκέφτεται, άρεσε. αδερφέ μου, Μη- και το πρακτικό που μου. Μίλησέ μας για το πακετάκι, γιατί θέλει να το ακούσει ο κόσμος. Ναι, γιατί όταν παίρνω πολλές, μετά πρέπει κάπως να τις στυλίσεις, να τις στυλίξεις, να τις κλείσεις. Ενώ αυτό είναι τέλειο. Το βάζεις Αγκρίνο πάνω. το ακούς. Η Κατερίνα κάνει διαφήμιση για σένα. Πάρτι. Σε θέλει. Λοιπόν, θα σας δώσω. Δώσε μας Κατερίνα. Γράψτε μου βέβαια εσείς κάτω στα σχόλια ποια από όλα αυτά έχετε δοκιμάσει ήδη και τις δικές σας βαθμολογίες. Και εννοείται κάντε και like, subscribe γιατί βοηθάτε για τη συνέχεια και είναι και η δουλειά σας. Προτείνουνε. Τι άλλο Τι μπορούμε άλλο να μπορούμε να δοκιμάσουμε. δοκιμάσουμε. Δεν θα μας προτείνουν τι άλλο μπορούμε να δοκιμάσουμε. Γιατί. Γιατί τους έχω ικανούς να μου βάλουν να μου προτείνουν να δοκιμάσω την Ιαπωνία. Εδώ είμαστε. Και πρέπει αναγκαστικά να τρέξουν την Ιαπωνία τώρα για την πάρτι τους. Πολύ ωραία. Wow. Καλό. Ρε, τι είναι αυτό ρε φίλε. Σαν τα πατατάκια. Τέλειο. Πιο έγινε. Δεν υπάρχει ρε. Είναι σαν τα πατατάκια ρίγανη, δεν κάνω πλάκα. Ναι, ισχύει. Εν τω μεταξύ, εγώ το πέρασα αυτό για να συναντήσω λίγο τη γεύση. Αλλά... Όχι. Είναι σαν τα πατατάκια ρίγανη, δεν κάνω πλάκα. Είναι. Η αλήθεια, η Ελλάδα δεν μας έχει απογοητεύσει. Αυτό θα έλεγα μόνος. μόνος από το στόμα μου το πήρες. Μαμό τη Γερμανία μου ρε φίλε. Βάλτε ρίγανη κάπου στη Γερμανία. Έχει πατατάκια μαλάκα, όχι με ρίγανη. Ελλάδα και Λιθουανία δεν μας απογοήτευσαν. Και η Λιθουανία δεν Θα με τρελάνουν ρε φίλε. Ρίγανη παντού ρε, μόνο ρίγανη. Τέλειο. 10 στα 10. Και εμένα μου Από το άρεσε. 10. 10 στα 10. Τα ελληνικά που υπάρχουν και σήμερα. Τα ελληνικά έχουν παίξει άλλο επίπεδο. Ποιος θέλει Τι επόμενο. έχουμε. Επόμενο πάμε σε ελληνικό πάλι. Μπάρα μάλιστα. έχουμε εδώ Αυτό πέρα. θα θέλει κόψιμο. Αυτή η μπάρα θέλει κόψιμο. Και πέρα το κόψιμο, να πούμε ότι είναι γερμανική. Να πούμε ότι λέγεται, άμα την έδειξε στον κόσμο, θα βοηθούσε. Λέγεται κόρνη. Με τι γεύση είναι. Είναι με σοκολάτα, μπισκότο και marshmallow. Αυτό που είναι δυνατό. Δεν μπορεί να πάει πολύ λάθος, πιστεύω. Μιλάμε για γερμανικά. Έχει ωραία σνακ. έτσι. Έχει, αλλά δεν έχουν ζύγωνη με πόδι. Ούτε δυο λάδια μπισκότα. Τώρα εδώ πρέπει να κάνουμε χειρουργείο. Αλλά αν και κόρνη έχω ξαναδοκιμάσει αυτή τη γεύση δεν είναι. Ωραία. Παίρνουμε το
σπάθη μας και χαράζουμε το τραπέζι. Μη λες τέτοια. Μη λες τέτοια γιατί η πεθερά σου. Έλα μωρέ. Το πολύ πολύ να μην γυρίσουμε Θα έχουμε μια έξτρα συμμετοχή στο βιντεάκι σε λίγο. το πολύ πολύ στα επόμενα λεπτά να το γυρίζω εγώ το βιντεάκι και το γυρίζετε μόνοι σας. Ωραία. Παίρνουμε από ένα κομματάκι. Είναι κάπως έτσι. Μυρίζει όντως Ωραία. marshmallow. Ισχύει. Μυρίζει ωραία. Πολύ ωραία. Τέλεια. Δεν είναι κακό. Πολύ νόστιμο. Δεν είναι Και κακό. συγκεκριμένα όμως δεν την έχω δει στη Γερμανία. Ούτε εγώ. Ούτε εγώ. Γι' αυτό Ναι. την τσίψα τώρα. Αλλά δεν είναι κακιά. Α, Δηλαδή, μου φαίνεται και λίγο κάπως αφράουλα κάπως. Ναι, ναι, έτσι ναι, ναι. λίγο. Έρχεται κάπου λίγο η φράουλα. Δεν είναι άσχημη. Τέλειο και αυτό. Ωραία, πάμε Αν και δεν βαθμολογία. έχει φράουλα, αλλά όχι. Ναι. Να γραμμάς το πηγάδι, δεν θα Α, φάει. σωστά. Θα το φάει μετά, δικό του είναι αυτό. Γι' αυτό το αφήσαμε εκεί. Πάμε μια βαθμολογία. 10. Όχι, εντάξει, 10 δεν τη βάλω. Ένα 8 θα τη Εμένα μου έβαζα. άρεσε πάρα πολύ. Ένα 8 εγώ θα τη έβαζα. 1-9. Μ' άρεσε πολύ. Ορίστε. Ξαναγόραζα σίγουρα. Ευχαριστώ. Εγώ. Λοιπόν, είστε έτοιμοι για το καλύτερο για το τέλος. Έχουμε κι άλλα. Το Είναι κερασάκι τελευταίο. πάνω στη τούρτα. Οκ. Τελευταίο. Ελπίζω να μας κράτησες κάτι καλό για το τέλος. Πάμε. Θα δείξει. Έχουμε ρεβίθι chips. Hummus chips. Δεν μας κράτησε το καλύτερο για το τέλος, φοβάμαι. Με γιαούρτι, λέει εδώ πέρα και το herbs δεν ξέρω τι είναι. Άσε την πάρα κάτω. Με γιαούρτι, hummus chips εδώ πέρα. Πάμε να δούμε. Αυτά έρχονται από... Πού γράφει? Δεν τα βλέπω. Από Τσεχία. Τσέχικα. Μέχρι στιγμής τσέχικα δεν είχαμε νομίζω. Δεν έχουμε. Όχι. Λιθουανία είχαμε Κίνα, Τουρκία, Ελλάδα. Μυρίζει φινιζόλ. Τι περίμενες, με ρεβίθι είναι. Δεν μυρίζει τίποτα. Σαν φενιζόλ. Εμένα μου μυρίζει σαν ταρκουδάκια, παιδιά, αυτά από τα λίγη. Εσύ έχεις πρόβλημα. Όντως αυτό μου ήρθε. Εκείνο τα πατατάκια. Νάσια, πρέπει να δοκιμάσεις. Το τρενάρω. Νάσια, πρέπει να δοκιμάσεις. Τώρα μου χαλάσει η γεύση του. Λοιπόν, Ήταν ωραία η μπάρα. 3, 2, 1. Ωραία. Εμένα Ρε, μου θυμίζουν φίλε. τα... Δεν σας έρχονται Ε, τα κουδάκια. Όχι, μου ήρθε σαν σουρκρίμ κάπως. Ναι. Εμένα μου άρεσαν πολύ αυτά. Παιδιά, Όχι. δεν το περίμενα. Εμένα μου θυμίζουν εκείνα που έχει στο κινέζικο το πάμε. Αν τα τσίψη γαρίδα. Αυτά μου θυμίζουν. Εμένα μου ήρθε λίγο σαν σουρκρίμ κάπως, βέβαια. Δεν είναι άσχημα. Όντως Θες μας να κράτησε δοκιμάσεις? τα καλά για το τέλος. Όντως, Θες να εντάξει, το δοκιμάσεις? δίνω. Θα δοκιμάσω. Πολύ νόστιμο. Δεν είναι κακά. Είναι πάρα πολύ καλά και δεν τους τα είχα. Είμαι Ωραία. έρχονται και εκείνα, πώς λέγονται τα ελληνικά, τα κυματιστά που είναι ολικής άλεσης. Λέει, δεν ξέρω. Λέει. Ποια λες? Και αυτά. Παιδιά, Όλα, ωραία. άμα τα βρείτε, είναι πολύ τιμιά, πάρτε Θα τα τα. ξαναγόραζα εγώ. Αξίζουνε. Δηλαδή δεν το περίμενα ότι το ρεβίδι θα έκανε τέτοια καλή δουλειά. Πολύ νόστιμο. Οκ. Τα περισσότερα που φάγαμε είχαν ρεβίθι μέσα. Όχι, φακί. Βασικά Φακί. φακί, ρεβίθι, Ναι. με κοφρέ, το δοκιμάσαμε, όλα υγιεινά. Μόνο υγιεινά, όλα Vegan είναι vegan. και αυτό. Εννοείται είναι vegan. Πρωτεΐνη. Πρωτεΐνη δεν λέει εδώ πέρα, αλλά λέει 35% λίπος. Ξέρω εγώ τι είναι, φάτα εδώ πέρα, κάτι λέει. Τέλος πάντων, δεν μας ενδιαφέρει. Κλείνουμε με μια πολύ καλή εντύπωση, μπορώ να πω. Θα τους έβαζα ένα 8 στα 10, πιστεύω. Κι εγώ ένα 8. Κι εγώ ένα αυτό θα βάζω. Μ' άρεσε. Σε γενικές γραμμές υπήρχαν κάποια fail, αλλά όχι τόσο πολύ όσο στην Ιταλία, αν θυμάσαι. Στην Ιταλία είχαμε πολύ Ήταν περισσότερα έτσι fail. πολύ αδιάφορα, όντως. Και είχαμε και πράγματα τα οποία εσύ δεν είχες πάρει μέρος, δεν πειράζει, μιλάμε με την Κατερίνα τώρα. Είχες δοκιμάσει όμως κάποια. Δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Ναι, αυτά ήταν τώρα τα snack που βρήκα για εσάς για τα Jumbo. Εννοείται αν υπάρχουν και άλλα περίεργα snack τα οποία δεν τα δοκιμάσαμε από Jumbo οπουδήποτε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια και την επόμενη φορά που θα ξαναείμαστε στην Ελλάδα θα πάρουμε πάλι, θα πάμε να τα βρούμε για εσάς, να τα δοκιμάσουμε και να τα βαθμολογήσουμε όπως κάναμε εδώ. Εννοείται γράφετε από κάτω ό,τι άλλο εσείς θέλετε να δείτε και γουστάρετε από snack. Θα κοιτάξω να τα βρω
Γιατί πλέον επάνω στη Γερμανία έχουν ανοίξει αρκετά σούπερ από διάφορες χώρες, όπως παράδειγμα Πολωνία, όπως παράδειγμα Κίνα και τέτοια πράγματα, και μπορούμε να βρούμε κάποια πραγματάκια. Αυτά από μένα. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο? Όχι. Θέλετε να συμπληρώσετε κάτι άλλο? Και όχι, μωρέ, εμένα μου άρεσε. Εμένα δεν μας άρεσε. Λοιπόν, κάτι Το άλλο. ξανακάνουμε. Και εμένα μου άρεσε. Εδώ είμαστε να Με μας πιο πείτε ωραία τα παιδιά σνακ. τι άλλο να Ναι. δοκιμάσουμε. Και δεν ξεχνάμε όλοι like και subscribe, γιατί μας βοηθάει για τη συνέχεια. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Γεια Γεια σας! σας. Μας θέλει να φέρει το σκεπαστή. Φέρτε.